ύπνος. Μπα, νωρίς είναι ακόμα. Πώς τα περάσατε? Ωραία, πολύ ωραία. Ήτανε μια εξαιρετική βραδιά. Για φαγητό πήγατε? Όχι, η Μέρη δεν θέλει να τρώει το βράδυ. Μπα, από πότε? Το βράδυ που έμεινε εδώ μας το γονάτισε το ψυγείο, μόνο τα παγάκια δεν έφαγε. Αμάν υπερβολικέ. Να ξέρεις ότι έχει αρχίσει η δίαιτα εδώ και κάνα μήνα. Αυστηρή. Και την τηρεί κατά γράμμα. Μακάρι να μπορούσαμε κι εμείς. Εμείς μπορούμε, αλλά δεν θέλουμε. Άμα πρέπει να μην τρώμε τα βράδια, απλώς θα αποφασίσουμε να μην τρώμε τα βράδια. Μινά, ο μόνος τρόπος να σταματήσουμε να τρώμε τα βράδια είναι να σταματήσει να βραδιάζει. Μάλιστα. Τελικά δεν μου πες που πήγατε. Πήγαμε σε μια συγκέντρωση. Στο σπίτι μιας ξαδέρφης της Μέρης. Ναι, τι συγκέντρωση? Μαρία Απογάκη τη λένε. Είναι κριτικιά κι αυτή. Πολύ καλή, εξαιρετική κοπέλα. Αποφεύγεις να μου απαντήσεις ή η ιδέα μου είναι? Εγώ? Η ιδέα σου είναι. Έμεινε καθόλου παστίτσιο. Γιατί νομίζοντας ότι θα βγούμε έξω για φαγητό, έχω μείνει νηστική και τώρα έχω λυσάξει στην πείνα. Τι είναι αυτό? Ελικόπτερο, τρομπέτα, δεν το βλέπεις? Το βλέπω, αλλά τα ακούω κιόλας. Εντάξει, αρχή είναι ακόμα, κορίτσι μου, σιγά σιγά θα στρώσω. Έχω πάρει και μέθοδο άνευ διδασκάλου. Γιατί τρομπέτα, τι θα κάνεις, θα παρελάσεις με την πάτα του Δήμου? Θέλω να έχω ένα χόμπι, ρε κορίτσι μου. Μόνο δουλειά και τηλεόραση, δεν κάνω και τίποτα άλλο. Χόμπι, αλλά είναι ανάγκη να είναι τόσο φασαριόζικο. Δεν φασαριόζικο, μουσική είναι. Εν καιρό δηλαδή θα γίνει μουσική. Θα γίνει μουσική με τη μέθοδο άνευ διδασκάλου σε τόσα χρόνια. Αγάπη μου, είχες εσύ ποτέ καμία σχέση με τη μουσική? Μικρός έπαιζα μελόδικα. Πού, στη στάνη του παππού σου? Μελόδικα, όχι βλογέρα, και αλλά αφού ξεκίνησα με πνευστό, να συνεχίσω με πνευστό. Όταν τη νύχτα θα κοιτάς τον ουρανό, εγώ που θα κατοικώ σε ένα από τα αστέρια, θα γελώ από εκεί. Και θα είναι σαν να γελούν για σένα όλα τα αστέρια. Μικρός πρίγκιπας. Και οι φίλοι σου θα ξαφνιάζονται να σε βλέπουν να γελάς κοιτάζοντας τα αστέρια. Θα τους λες τότε, ναι, τα αστέρια με κάνουν πάντα να γελώ. Μεσημέρι. Έχει έτοιμο καφέ. Sorry που άργησα. Δεν έβρισκα πάρκινγκ. Δεν πειράζει. Σημασία έχει που ήρθες. Όχι, το ξέρω. Δεν υπάρχουν. Θα έρθει και η Τούλα. Όχι, είναι καλεσμένη σε κάτι γενέθλια. Θα βγει όμως τώρα. Στην Παρήγγειλε λίγα tips και κρασί. Εγώ θα τσιμπήσω μόνο, είμαι σε δίαιτα. Ναι, Δεν βρίσκεις ότι έχω χάσει? Αλήθεια. Πώς με βρίσκεις? μια χαρά. Θα με έλεγες, ας πούμε, πώς θα με έλεγες? Ζουμερή. Ζουμερή. Αχ, τι ωραίο που τα λέω, ρε Σάβα. Έλα, τσίμπα κάτι, μην μου πεις ότι πεινάς. Όχι, πώς πεινάω. Άντε, απάντησέ μου με ένα ναι ή με ένα όχι. Με γουστάρεις?